Αξό. Βάλω κομπούς για παράδειγμα πάνω σε δουλειά, παρακολουθώ την μετανάστευση τους σε διάφορες χώρες, σε ποιους βιότοπους κινούνται, χαρακτηριστικούς τους βιότοπους τους. Αρέσκει μου η φωτογράφηση πουλιών. Η φωτογράφηση πουλιών που με πήρε στην έρευνα για τα πουλιά. Αλλά επειδή δεν έχω καλλιτεχνικό μάτι καθόλου, και όσοι βλέπουν τις φωτογραφίες μου ξέρουν αυτό το πράγμα, εμένα ενδιαφέρει να βγει μια φωτογραφία που να δείχνει τα χαρακτηριστικά του πουλιού, τα χρώματα του, το μέγεθος του. Τούτο με ενδιαφέρει παραπάνω. Καθόλου καλλιτεχνική τούτη η φωτογραφία. Και είναι σχεδόν όλες οι φωτογραφίες είναι του τύπου. Δηλαδή, δεν βγάλω τις φάσεις, τις ωραίες που να δείτε, που έχετε εσείς οι παραπάνω από εσάς, είδα και για κάποιον από εσάς, έχετε πολλά πιο ωραίες φωτογραφίες που μένα, ειδικά από την άποψη την καλλιτεχνική ή την άποψη της φάσης, δηλαδή της κίνησης, της τροποληψίας, γενικά των παιχνιδιών μεταξύ του ζευγαριού. Εμένα ενδιαφέρει το πράγμα που πρέπει να με τούτον κυρίως βγάλω. Να σας πω πώς θα βγάλω, τι εξοπλίζω εγώ, ποια είναι τα προβλήματα, ποιες είναι οι προκλήσεις. Το καλλιτεχνικό κομμάτι είναι να αφήνω το σε άτομα μεταξύ σας που έχετε σίγουρα πολλά παραπάνω εμπειρία στον τομέα. Και έτσι για να είμαστε ξεκάθαροι, όταν μου είπε ένα μέλος σας να έρθω να κάνω μια παρουσίαση, δεν αντιλήφθηκα ότι σε φωτογραφικό όμιλο που είναι έρθω. Νόμιζα ότι σε καμιά ομάδα που κάνω ποδηλασία. Δεν έχουν σχέση με τα. Και μετά αντιλήφθηκα ότι. Και λέω εντάξει, αφού είπα να πάω αν και σε προϊόν, απλά να δείτε ότι είναι τούτο που ίσως να υπερημένετε. Λοιπόν, για τη φωτογράφηση πουλιών τώρα, θα βοηθούσε να σας αρέσουν τα πουλιά. Γιατί θέλει πολλή προσπάθεια. Είναι ένας τομέας που θέλει πάρα πολύ προσπάθεια. Άρα πρέπει να σου αρέσει η φωτογράφηση των πουλιών, επειδή χρειάζεται πολύ χρόνο συνήθως να φωτογραφίσεις. Ενώ άλλα θέματα ίσως να μην θέλουν τόσο χρόνο, τόση προσπάθεια. Πρέπει να είσαι διαθέσιμο να βγει στη φύση. Δηλαδή πρέπει να είσαι άτομο που να βγει έξω να περπατήσει, να ταξιδεύσει, να ξυπνήσεις πολλά πρωί. Είναι πολλά σημαντικό να κινηθείς το πρωί. Οι ώρες που μπορεί να βγάλεις φωτογραφίες πουλιών είναι πολλά λίγες το πρωί και πολλά λίγες το απόγευμα. Δηλαδή, μισή ώρα μετά που να αναδύει ο ήλιος και για καμιά ανάμιση ώρα, 2 ώρες το πολύ, είναι καλές ώρες. Μετά δεν μπορεί να βγάλεις φωτογραφίες πουλιών και το απόγευμα το ίδιο. Πρέπει να ταξιδεύσεις εκτός πόλης αναγκαστικά, συνήθως για τα περισσότερα δουλειά. Πρέπει να έχεις έναν πιο εξειδικευμένο εξοπλισμό, ο οποίος για να έχεις καλό εξοπλισμό για δουλειά στοιχίζει αρκετά λεφτά. Η τελευταία φαγή της Κάνο, για παράδειγμα, που ξέρω, η καλή φαγή για δουλειά, πάνω από 15.000 ευρώ ο καθένας. Άρα, για να μπορέσεις να βγάλεις πολλά καλές φωτογραφίες πουλιών συστηματικά, αν θέλεις καλό εξοπλισμό, στοιχίζει αρκετά. Δηλαδή, τι φάκους, το range των φάκων, τα μιλίμετρα του. Κοιτάξτε, για τα πουλιά δεν έχουν όριο τα μιλίμετρα. Δηλαδή, όσο πιο πολλά μιλίμετρα είσαι, τόσο καλύτερο, διότι συνήθως να κάνεις crop. Ό,τι και να φωτογραφίσεις, συνήθως να κάνεις crop. Ένας φακός που 500 μιλίμετρα και πάνω αρχίζει να είναι κατάλληλος για πουλιά. Το 400 είναι οριακό, το 500 και πάνω είναι καλό. Άρα, αν πάμε Canon, ας πούμε, θέλεις ένα 500-4 ή έναν 600-4 για να ξεκινήσεις και να χρειαστείς και τα extenders κάποια στιγμή για να το μεγαλώσει κι άλλο. Και αντίστοιχα για την Nikon. Τώρα φυσικά φτιάχνουν με τις mirrorless φτιάχνουν καινούργιοι φακοί, οι οποίοι είναι πολλά πιο μικροί και πιο προσιτοί, αλλά είδα φωτογραφίες και σύγκρινα μεταξύ των το zoom των 100-500 της Canon για παράδειγμα, που είναι σχετικά προσιτή η τιμή του, δεν μπορεί να συγκριθεί με τον 500 της Canon των F4. Είναι αρκετά καλός, αλλά όχι τόσο καλός. Πρέπει να σέβεσαι το φυσικό περιβάλλον, πολλά σημαντικό. Ένα αντικείμενο το οποίο τα πουλιά θέλουν τον χώρο τους για να τραφούν, για να έχουν τις φωλιές τους να κινηθούν. Έχουν μια περιοχή την οποία μπορεί να προστατεύουν και θα σε αφήσουν να κοντέψεις, να ενοχληθούν, να φύγουν. Για να φωτογραφίσεις πουλιά πρέπει να βγεις στη φύση, να πατήσεις φυτά, να ενοχλήσεις άλλα ζώα. Πρέπει να σέβεσαι το φυσικό περιβάλλον, δηλαδή στην αρχή συνήθως φωτογραφίζουν πουλιά, όταν μπεις στο θέμα αρέσκει σου πάρα πολλά.
και γίνεσαι λίγο κυνηγός, δηλαδή τρέχεις να τα φωτογραφίσεις, να πάεις όσο πιο κοντά γίνεται κτλ. Στην πορεία φεύγει το πράγμα και γεννήσκει σου το περισσότερο η έννοια για τη φύση. Πρέπει να έχει κάποιες βασικές γνώσεις για τα πουλιά. Σημαντικό είναι το διότι έχουμε πάρα πολλά είδη πουλιών στην Κύπρο. Είναι πάνω από 400 διαφορετικά είδη πουλιών, τα οποία έχουμε το αρσενικό και το τριπτικό που είναι διαφορετικά. Έχουμε το νεαρό που μπορεί να είναι διαφορετικό. Έχουμε τις διάφορες εποχές που αλλάζουν φτέρωμα και μπορεί να είναι εντελώς διαφορετικά το χειμώνα, εντελώς διαφορετικά το καλοκαίρι. Έχουμε πολλά μεταναστευτικά πουλιά στην Κύπρο λόγω της θέσης της Κύπρου στη Μεσόγειο. Πολλά πουλιά μεταναστεύουν, χρησιμοποιούνται στην Κύπρο ως σταθμό ξεκούρασης. Άρα πρέπει να ξέρεις τις εποχές που γίνονται τα πουλιά για να μπορέσεις να βγάλεις, διότι να βγάλεις τα πουλιά τα κοινά, 1, 2, 3, 5, 10 φορές, μετά να θέλεις να πάει σε κάτι πιο σπάνιο ή που περνά πολλά πιο λίγο χρόνο στην Κύπρο. Έχουμε πουλιά που απλά περνούν ένα βράδυ στην Κύπρο κάθε χρόνο. Και πρέπει να πετύχει τις 2-3 μέρες που περνούν τώρα τα πουλιά. Πρέπει να έχεις κάποιες βασικές τεχνικές γνώσεις για φωτογραφία. Το να φωτογραφίζεις τη πουλιά στο πράσινο της φωτογραφικής είναι πάρα πολύ δύσκολο να πετύχεις καλό αποτέλεσμα. Πρέπει να γνωρίζεις τα διαφράγματα, τους χρόνους, του ISO, τη σχέση μεταξύ τους. Είναι πολύ πλοκά πράγματα. Φαντάζομαι εσείς όλοι ξέρετε τα τούτα. Αλλά είναι σημαντικό να μπορείς να λέεις εσύ της φωτογραφικής τι να βγάλει. Και θέλει πολύ υπομονή. Πάρα πολύ υπομονή. Να βγάλεις τα πρώτα πουλιά που είναι εύκολα, κοινά κτλ. Μετά θέλει να εμπαθύνεις. Θέλει υπομονή, θέλει ψάξιμο, θέλει να έχεις δίκτυο γνωστών φίλων που φωτογραφίζουν για να ανταλλάσσεις πληροφορίες ή τα τάδε που είναι στον τάδε τόπο, τάδε περιοχή κτλ. Είναι πολύ σημαντικό στη φωτογραφία των πουλιών να μην ασχολείσαι με το τηλέφωνο σου. Πήγαμε φίλους να φωτογραφίσουμε, παίζουν το τηλέφωνο, να απαντήσουν, ξεχάνονται, αρχίζουν πιο δυνατά κτλ. Τα πουλιά φεύγουν, μακρύνονται. Πρέπει να μπορεί να φύγει το τηλέφωνο σου για μερικά λεπτά, να κάνει την δουλειά σου για το πιάσει. Έχει πολύ μόνο που δυσκολεύει και το κάνει. Θέλει συνέχεια να πάνω στο τηλέφωνο. Η παρουσίαση που θα κάνουμε σήμερα να δείξουμε κάποιες φωτογραφίες στην πορεία. Όπως είπαμε και πριν, να επικεντρωθεί κυρίως στον τρόπο φωτογράφησης. Άρα, οτιδήποτε θέλετε να ρωτήσετε στην πορεία, προτιμώ να το συζητούμε και την ώρα, να το κλείνουμε και να συνεχίσουμε παρά να μην ρωτήσετε το τέλος. Άρα, οτιδήποτε θέλετε να ρωτήσετε, ελεύθερα μπορεί να διαλέξετε οποιαδήποτε στιγμή να το πούμε. Περιορισμοί τώρα, προκλήσεις. Ο φωτισμός. Η ένταση του φωτός είναι πολύ σημαντική. Ο ήλιος όταν είναι από πάνω, πολλά έντονος κτλ. Οι σκιές είναι πάρα πολλά έντονες, φτιάχνει πολλά διαφορετικό αποτέλεσμα παρά αν βγάλεις το πρωί, την ώρα που ο ήλιος είναι γύρω στις 30 με 40 μοίρες. Έτσι έναν rule of thumb, όπως λέμε, είναι όταν η σκιά σου είναι ίση με σένα, δηλαδή 45 μοίρες περίπου. Άμα η σκιά σου μικράνει που το ύψος σου, σημαίνει ότι ο ήλιος είναι αρκετά ψηλά και οι σκιάσεις δεν θα σε βοηθήσουν να κάνεις πολύ καλή φωτογραφία. Άρα συνήθως για την Κύπρο είναι 1-2 ώρες το πρωί. Και λίγο το απόγευμα, το καλοκαίρι δύσκολο το απόγευμα, πάλι ζέστη, κυρίως το χειμώνα. Η κατεύθυνση του φωτός είναι συγκεκριμένη, σημαντική. Πρέπει ο ήλιος να είναι συνήθως πίσω. Μπορεί να βγάλεις και με ήλιο απέναντι για 45 μοίρες, αλλά οι καλύτερες φωτογραφίες να βγουν όταν ο ήλιος είναι πίσω σου ακριβώς. Τούτο φαντάζομαι ξέρετε εδώ, πόσο σημαντικό είναι το φως για τα φωτογράφηση γενικά. Δεν είχα πολύ να πω, πέρα έναν ελέφαντα. Λοιπόν, τώρα μπορείτε να δείτε ότι τούτη η φωτογραφία που είναι τα μέτρα, βλέπετε τι φαίνεται πάνω στο. Είναι σκιασμένα το δαμέ, σκιασμένα δαμέ, σκιάζεται το μάτι κτλ. Ο φωτογράφος είναι αυτή την κατευθύνση, όπως βλέπετε εσείς. Αν υψηλώσει πολλά πάνω το φως, βλέπετε πως είναι, να έχει σκιές πολλές. Όταν κατεβαίνεις κάτω ή έρχεσαι προς τα μέσα, βλέπετε ότι αρχίζει και φτιάχνει η φωτογραφία. Το ίδιο πράγμα και με τα πουλιά, ακριβώς το ίδιο πράγμα. Βλέπετε ότι οι σκιές δαμέ να φύγουν σιγά σιγά. Να το μετακινήσω, να δείτε εσείς σε ποια κατεύθυνση περίπου φτιάχνουν οι καλύτερες σκιές για να φωτιστεί καλά το πουλί. Τούτο φυσικά εξαρτάται αν βγάλει τη φωτογραφία για τον λόγο που τη βγάλω εγώ, που θέλω να είναι καθαρό, φωτισμένο, σωστό, για καλλιτεχνικούς σκοπούς, μπορεί να χρησιμοποιήσεις τις σκιές, να τις αξιοποιήσεις όπως θέλεις, να βγάλεις άλλο αποτέλεσμα. Όταν το φως είναι πολύ έντονο, βλέπετε ότι η σκιά είναι πάρα πολύ έντονη. Όταν όμως είναι το πρωί με το απόγευμα και το φως
Βλέπετε τώρα πολλά έντονη σκιά. Όταν το φως είναι πιο απαλό, να δείτε ότι η σκιά σπάζει λίγο. Βλέπετε η διαφορά. Άρα τούτη η σκιά είναι πιο καλή, πιο απαλή και βοηθά να φαίνονται καλύτερα τα χαρακτηριστικά του βιβλίου. Αν αρέσει η συννεφιά, έχει πολλούς φωτογράφους βιβλίων που θεωρούν ότι οι καλές φωτογραφίες καίγονται στην συννεφιά. Διότι αν έχεις τις σκιές, φτιάχνει όλο το πολύ καθαρό. Εμένα δεν μου αρέσει, γιατί θεωρείται πολλά flat. Δηλαδή, οι σκιές βοηθούν να γίνει το πολύ πιο τρισδιάστατο, αλλά βοηθά σε πολλές περιπτώσεις να έχει σκιά. Θα σου επιτρέπει φυσικά το εξοπλισμό σου. Δηλαδή, θέλεις αρκετά γλυόρο χρόνο να βγάλεις. Ωραία, όταν δεν έχει πολύ φως, αναγκάζεσαι να ψηλώσεις το ISO. Ψηλώσεις το ISO, χάνεις ποιότητα. Άρα είναι όλα σχετικά, να δούμε στη συνέχεια. Το χρώμα του φωτός, το πρωί είναι πολλά κίτρινο. Πάλι για καλλιτεχνικού σκοπού μπορεί να θέλει να βγάλει κίτρινο την ατμόσφαιρα του πουλί. Αν θέλουμε να βγουν τα σωστά χρώματα, πρέπει να έχει αρκετά καλό φως. Οι καιρικές συνθήκες παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, η θερμοκρασία ειδικά. Τούτη η άβρα που έχουμε στην Κύπρο, τούτη η εξάτμιση γενικά της υγρασίας, είπαμε ότι οι υγροβιότοπους, αν πάει στη ώρα 10, ας πούμε, τώρα να βγάλεις φωτογραφία του την εποχή, σήμερα αν πήγαινε στη ώρα 10, δεν θα μπορείς να βγάλεις φωτογραφία πουλιών πάνω από τα 10 μέτρα. Πρώτα απ' όλα η φωτογραφική δεν μπορεί να εστιάσει. Να δεις τη φωτογραφία, βλέπεις το πουλί καθαρά, θεωρείς ότι είναι OK, και βλέπεις τη φωτογραφική που πάει μπροστά πίσω, και δεν μπορεί να βρει κόντραστ να εστιάσει. Δηλαδή, να το δει, με την εμπειρία βλέπεις το, καταλαβαίνεις ότι με την ευκάλυψη δεν υπάρχει λόγος καν να βγει η φωτογραφία, γιατί να βγει πάρα πολλά θολή. Έχουμε πάρα πολλά άβρα στην Κύπρο. Η άβρα επηρεάζει, έχει σχέση και με τι φακό χρησιμοποιάς και παραπάνω από τι απόσταση βγάλεις. Δηλαδή το πλεονέκτημα του να βάλω ένα τηλεφακό, να βγάλω ένα πολύ πιο μακριά, εξανεμίζει όταν έχει άβρα, γιατί δεν μπορώ να το βγάλω μακριά, θα βγει. Άρα, οι παραπάνω φωτογράφοι και συμφωνώ σε μεγάλο βαθμό μαζί τους, είναι ότι πρέπει να πάει όσο πιο κοντά μπορείς το πουλί για να το βγάλεις καλά. Η απόσταση η ατμόσφαιρα έχει μέσα υγρασία με διάφορα σκόνη κτλ. Που δεν βοηθάει ιδιαίτερα για τα πουλιά. Τούτο φυσικά εξαρτάται πόση λεπτομέρεια θες πας στο πουλί. Μια καλλιτεχνική φωτογραφία η οποία βγάλει μια ωραία φάση, δεν θα απασχολήσει να πάει στο κομπιούτερ, να την κάνεις zoom 100% και να βλέπεις τα πίξελ όλα καθαρά. Πρέπει να σε απασχολήσει. Η αισθητική απόσταση των οπτικών πεδίων είναι πολύ σημαντική. Το διάφραγμα περιορίζει πάρα πολλά. Περιορίζει πάρα πολλά το βάθος πεδίου. Έχουμε την περίφυλαση. Να πούμε δύο λόγια. Φαντάζομαι ξέρετε καλά να πούμε δύο λόγια. Το μέγεθος του πίξελ είναι πολύ σημαντικό. Τι φωτογραφική είναι σε τι πίξελ έχει, να δούμε και συνέχεια τέτοια πράγματα. Ο χρόνος είναι πολύ σημαντικός για να σταθεροποιήσεις το φαγό πρώτα απ' όλα, γιατί είναι μεγάλος φαγός και σε μεγάλη απόσταση η ελάχιστη κίνηση αμέσως δημιουργά σου θολότητα, αλλά επιπρόσθετα έχει και την κίνηση του πουλιού. Δηλαδή κινείται και ο φαγός σου, αλλά και τα πουλιά κάνουν μπορεί να είναι παιδί, αλλά κάνουν μικροκινήσεις, μπορεί να ταράσουν λίγο τα φτερά τους, μπορεί να ταράσουν λίγο το ράφος τους, μπορεί να ταράσουν λίγο το πόδι τους, άρα πρέπει να λάβεις υπόψη και την κίνηση του φαγού που βοηθά το stabilizer να σταθεροποιήσει το φαγό, αλλά την κίνηση του πουλιού δεν βοηθά το stabilizer, δεν κάνουν κάτι για την κίνηση του πουλιού. Άρα πρέπει να έχεις λίγο χρόνο. Θα δούμε κάποια παραδείγματα μετά. Το ISO είναι πολύ σημαντικό. Όταν ψηλώνεις το ISO, χάνεις πολύ λεπτομέρεια με τα φτερά. Το φόντο είναι πολύ σημαντικό. Η θέση του πουλιού να κάπου που να ξεκάθαρο το φόντο, να δούμε τώρα οι φωτογραφίες μετά. Και όλα τα πουλιά έχουν μια ζώνη άνεσης. Δηλαδή, κάποια πουλιά επιτρέπουν σου να πάει αρκετά κοντά, αλλά το κάθε είδος έχει μια ζώνη άνεσης που να σου επιτρέψει να πάει. Ναι. Ποια είναι μια safe απόσταση για να μην τα έχουμε εμείς. Κοίταξε, έχει πουλιά που να έρθουν πάνω σου. Να κάτσεις να φωτογραφίσεις και να συζητάμε και να αρχίσουν να έρχονται προς εσένα. Υπάρχει και τούτο. Αλλά εγώ θεωρώ ότι ο λόγος που βγάλω και με μεγάλο φαγό και με crop camera που να δούμε μετά είναι ότι θέλω να αφήσω τα πουλιά να κάνουν τη δουλειά τους όπως την έκαναν, να φάσει, να μην νιώσουν στρες δηλαδή. Να κάθε λίγο πάνω να κοιτάζουν κάτι έχει δαμέ, κάτι δεν πάει καλά, προτιμώ να μείνεις πιο μακριά. Όμως έχει δουλειά που μπορεί να σου επιτρέψει να πάει πάρα πολλά κοντά. Ειδικά τα πουλιά που μέσα στην πόλη, που είναι συνηθισμένα στον κόσμο. Και το πιο παράξενο είναι τα πιο σπάνια πουλιά που έρχονται στην Κύπρο, που μπορεί να έρχονται, ξέρω εγώ, έναν το χρόνο ή έναν κάθε 5 χρόνια. Και τα πουλιά είναι τόσο άνετα στον άνθρωπο, γιατί δεν ξέρουν τον κίνδυνο,
Για τα πουλιά συνήθως μπορείς να σκοτέψεις πάρα πολλά και από πολλά σπάνια. Και τούτα είναι επίσης μας πάντα, δηλαδή βρίσκουμε τα δικά μας τα πουλιά που πάει να κινηθείς που τα 20 μέτρα του φεύγουν και έρχονται τα σπάνια τα πουλιά από την Αφρική, ξέρω εγώ, που λέει γιατί τα πουλιά είναι τόσο. Σκέφτεσαι το κυνήγι, αλλά έχει πολλά μεταναστευτικά πουλιά που συνηθισμένα που δεν σε αφήνουν να σκοντέψεις, ενώ τα σπάνια αφήνουν σε πολλά παραπάνω κατά αναλογία. Λοιπόν, τούτη είναι η στοιχεία προς τα ηλεκτρικό πεδίο που έχουμε. Είναι οι μοίρες που έχουμε για να βγάλουμε το κάθε. Λοιπόν, η φωτογραφική μας, αναλόγως του φαγού, έχουμε κάποιες μοίρες να φωτογραφίσουμε. Αν πάμε με ένα φαγό 600 για παράδειγμα, έχουμε 4 μοίρες. Αν πάμε με 400 έχουμε 6 μοίρες. Στο πλάτος, το ύψος, αν έχει 6 μοίρες στο πλάτος, έχει 4 στο ύψος, δηλαδή είναι 3 φωτογραφίες. Μιλούμε για στους μεγάλους τηλεφαγούς είναι πολλά μικρό το πράγμα. Θα σας δείξω τι εννοώ ότι είναι πολλά μικρό. Εγώ έχω φαγόν 500 με extender 2 επί πάνω και crop body. Άρα είναι 600 mm ο φαγός μου. 1600 mm το effective που βγάλω δηλαδή. Στα 10 μέτρα έχω ανάμιση μοίρα στο πλάτος και μία μοίρα στο ύψος. Άρα στα 10 μέτρα απόσταση που είναι αρκετά πιο μεγάλη που την αίθουσα τα 10 μέτρα, εγώ βγάλω τούτο το πράγμα. 26 εκατοστά πλάτος, στα 10 μέτρα. Ένα πουλί μικρό, γύρω στα 12-15 εκατοστά μήκος, άρα παρόμοιο γι' αυτό μου φαίνονται το φαντάκι. Άρα φανταστείτε, πρέπει να τοποθετήσω το πουλί, όταν είμαι στα 10 μέτρα, το πιο μικρό πουλί, πρέπει να τοποθετήσω μέσα στον χώρο. Δηλαδή, κάνω μια φωτογραφία, ένα αυτοκίνητο, ένα τοπίο, λαμβάνεστε πόση περιοχή βγάλουμε, και τούτη είναι η περιοχή που να βγάλω εγώ με το φαγό μου. Επίσης, το πάχος που μπορώ να βγάλω τούτον είναι. Το βάθος πεδίου που έχω στα 10 μέτρα είναι 4 εκατοστά. Άρα πρέπει να τοποθετήσω το πουλί μέσα σε αυτό το βιβλίο. Αν το βγάλω έτσι, από το πλευρό, να το πισωθολώ. Τώρα το βγάλω εντελώς κάθετα απέναντι. Για να μπορέσω να βγάλω λίγο τα φτερά του, το μάτι του δηλαδή, και το πόδι του καθαρό. Πρέπει να το τοποθετήσω εδώ μέσα. Άρα, αν το βάλω και λίγο πίσω, στα 10 μέτρα μόλις μπορώ να το βγάλω. Αυτό είναι το μικρό πουλί. Και τα πουλιά κινούνται. Είναι σταθερός στόχος. Άρα πρέπει να είσαι ζωή, να περιμένεις το πουλί, να το πετύχεις, να το βάλεις το χώρο του, να εστιάσεις σωστά και να μπορέσεις να το βγάλεις. Έχει τον περιορισμό. Συνήθως κάνεις το focus σου, κάνεις το να το κάνει follow. Ναι, με τις παλιές, τις προηγούμενες γενιάς φωτογραφίες, ας πούμε, η 5D, 4, ξέρω εγώ, η R7 Mark II, έπρεπε να βάλεις εσύ το σημείο εστίασης κάπου, συνήθως. Αν ήταν το πουλί δαμέ, έπρεπε να το φύγω από το κέντρο, να το βάλω στην πάνω δεξιά γωνία για να μπορέσω να εστιάσει πάνω στο μάτι του. Τώρα που χρησιμοποιώ την R7, κάνω την R7, εγώ και για 5 γενικά οι μυρώνες σχεδόν νομίζω, που έχουν eye tracking και animal tracking, δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτε. Δηλαδή, μπορεί να βάλεις όλη την οθόνη, όλη την εικόνα σου και να κάνει tracking το μάτι. Και όπως κινείται το πουλί, κρατά αρκετά καλά πάνω στο μάτι του. Όχι τέλεια, αλλά σίγουρα η ευκολία φωτογράφησης είναι πολλά πιο μεγάλη παρά με οποιοδήποτε άλλο μοντέλο 5 χρόνια προηγουμένως. Το βάθος που είπαμε προηγουμένως, και εδώ δείχνω τούτο που σας έδειξα εδώ, με φωτογραφική crop Canon που έχουμε εδώ, που είναι αντίστοιχη με την που έχω τώρα, με φαγό 500, με το 2 επί το teleconverter. Έχω 5 εκατοστά βάθος πεδίου. 2,5 μπροστά, 2,5 πίσω. Και τα 5 εκατοστά σημαίνει ότι είναι super sharp στα 5 εκατοστά. Μπορεί τα 1,5 εκατοστό να super sharp, αλλά είναι αποδεκτό ως 2,5 εκατοστά μπροστά και 2,5 πίσω. Άρα το λεπτό του πουλί, ας πούμε, που είναι 5 εκατοστά, μόλις μπορώ να το βγάλω. Με τον εξοπλισμό που χρησιμοποιώ. Πάμε πριν για το...
περίσταση. Το diffraction, αν το έχετε ακουστά, παίζει μεγάλη σημασία, ειδικά για τις φωτογραφίες τις καινούργιες που έχουν πολλά πίξελ. Διότι η περίσταση, το diffraction έχει σχέση με το μέγεθος του εικονοστοιχείου, με το μέγεθος του πίξελ. Το μέγεθος του πίξελ που καθορίζει σε ποιο διάφραγμα η φωτογραφική είναι diffraction limited, δηλαδή αρχίζει να ενώνονται δύο πίξελ η εικόνα και να μην βλέπεις καθαρά τη λεπτομέρεια. Η φωτογραφική που έχω τώρα εγώ είναι η Canon ER7, είναι 32 MP φωτογραφική. Ξεκινά να είναι diffraction limited που το διάφραγμα 5,6. 5,6 είναι καλό μάλλον, που το επόμενο, το 6,9, βλέπετε το circle of confusion είναι 8,12 μικρόμετρα και εγώ έχω AR disk 7,5 μικρόμετρα. Άρα το 5,6 δεν είναι diffraction limited, το 6,1 είναι. Άρα για να μπορέσει να έχει τα διαφράγματα το 5,6 με τηλεφαγόν, δεν μπορεί να βάλεις ούτε extender ουσιαστικά. Εγώ βάλω το extender, αρχίζω με diffraction limited, δηλαδή η λεπτομέρεια κάπου χάνεται λόγω του ότι έχω διάφραγμα πάνω από το διάφραγμα που βγαίνει το κάθε pixel καθαρά. Με το extender, πάει 8 το διάφραγμα. Πάει 8, ναι. Πάει 8, άρα είναι εντελώς οριακός με το extender, είναι εντελώς οριακά που κάνω τα δουλειά εγώ. Θεωρώ το είναι αποδεκτό, αλλά πάνω από 8 δεν μπορεί να βγάλεις. Είναι εμφανές το πρόβλημα του diffraction πάνω στη φωτογραφία. Φάγος που το 1,4 είναι πιο καλό. Το φόντο είναι πολύ σημαντικό στα δουλειά. Λοιπόν, εδώ ένα καθαρό φόντο. Αυτές είναι φωτογραφίες που με ενδιαφέρουν εμένα. Δηλαδή, ένα πολλά καθαρό πουλί, πάνω σε έναν καθαρό σημείο να κάθεται και το background πίσω να είναι καθαρό. Τότε, αν βγάλει τη φωτογραφία, ικανοποιούμε πάρα πολλά. Τούτο, βλέπετε, αρχίζει το φόντο να είναι λίγο busy, αλλά είναι ευχάριστα busy. Εγώ θεωρώ ότι το φόντο είναι κακό, είναι αρκετά καλό. Άρα, για να βγάλεις τις φωτογραφίες, πρέπει να πετύχεις το πουλί. Να κάθεται κάπου που είναι μακριά το background, σχετικά μακριά πίσω το background, να γυρίσει πλευρό, να έχεις καλό φωτισμό, να μην κινείται, ενώ και όλοι περιορισμοί. Να βλέπουμε ένα άλλο background, το οποίο είναι πάρα πολλά busy. Για κάποιους μπορεί να μην ενοχλά τόσο, ίσως να έχει και λίγο μια άβρα, ας πούμε, ένα στοιχείο καλλιτεχνικό μου πάνω, τέλος πάντων. Για μένα ενοχλά πολλά τον Το Δημήτρη δεν τα αρέσει το πολύ. Ναι. Τρώει μέλισses. Εσύ να με τρώεις το πολύ, να τρώει τις μέλισσες. Ο τρόπος φερνογίδης μου ήταν μέλι. Να μην μέλισσες που τρώσει, ήταν μέλι. Λοιπόν, να μην μιλούμε για αμάτια τη φωτογραφία, είναι τρομερά καθαρή, αλλά χάνεται στο background. Τούτον τώρα έχει σχέση με το τι διάφραγμα χρησιμοποιείς, με το τι φαγό χρησιμοποιείς, το βάθος περίοδου, δηλαδή αλλάζει με το μέγεθος του τηλεφαγού. Ό,τι και συμβαίνει όμως, πρέπει να λίγο πίσω, να λίγο απομονωμένο το πουλί για να βγουν τα background πιο καθαρά. Πολλές φωτογραφίες που βλέπετε στο internet, μεγάλος αριθμός, τα background είναι αλλαγμένα. Δηλαδή, εγώ ξέρω από εμπειρία ότι τις φωτογραφίες πολλά δύσκολα τις βγάλεις. Πολλοί και γνωστοί μου που ξέρω αλλάζουν τα background εντελώς. Δηλαδή, θολώνουν το εντελώς το background πίσω για να φαίνεται καλό. Εγώ θα το κάνω τούτο, όχι γιατί πρώτα απ' όλα δεν έχω χρόνο να το κάνω και με απασχολεί ιδιαίτερα, επειδή με απασχολεί η καλλιτεχνική φωτογραφία, δεν θα κάτσω να αλλάξω το background. Όμως, λέω ότι πολλές φωτογραφίες που βλέπετε είναι αλλαγμένα τα background. Άρα, με απογοητευτείτε, όταν βγάλετε δουλειά, βγάλετε το background, δεν είναι τόσο καθαρά, έτσι παθαίνουμε όλοι. Δεν σας παρασύνει δηλαδή στο ότι βλέπετε τόσες πολλές με καθαρά background. Να σας δείξω και το ανισοπλισμό τώρα που χρησιμοποιώ. Ένα παράδειγμα ρυθμίσω για να πάρετε μια ιδέα όσοι δεν ασχολείστε, θα θέλατε κάποια στιγμή να ασχοληθείτε. Εγώ έχω ότι κάνω την R7 με 500 F4 και το 2 και extender. Να σας πω ότι η R7 που τους παραπάνω φωτογράφους που λέω θεωρείται ότι δεν είναι καλό μπότι. Στην αρχή είναι θεωρεί μόλις ευκήγαινε ότι είναι promising, αλλά διαπιστώσαν πολλοί ότι είναι καλό. Περισσότεροι χρησιμοποιούν την R5 για φωτογράφηση δουλειών.
Εγώ επειδή δεν ευκάλλω που height, δεν περιμένω δηλαδή ώρες πολλές να έρθει το πουλί κοντά μου κτλ. Συνήθως το αυτοκίνητο μου βγάλω, ενώ ερευνώ τα πουλιά, βγάλω και φωτογραφίες. Άρα θέλω το reach. Η αντιστοιχεία του 32 MP, αλλά επειδή είναι 1,6 crop, αντιστοιχεί σε 83 MP footprint. Είναι η φωτογραφική με τα πιο μικρά pixel, με το πιο πυκνό pixel που υπάρχει από όλες τις μάρκες που κυκλοφορούν τις σκαλές της φωτογραφικής. Ενώ τις σκαλές μεταξύ Nikon, Canon, Sony κτλ. Έχει το πιο μικρό pixel προς το παρόν. Το φυσικά με κόστος. Όσο πιο μικρό είναι το pixel, τόσο πιο diffraction limited είναι. Το pixel όταν είναι μικρό η ποιότητα του είναι τόσο καλή, όσο πιο μεγάλο είναι το pixel τόσο το καλύτερο. Άρα έχει κόστος, αλλά εμένα το reach βοηθάει πάρα πολύ να βγάλει τις φωτογραφίες που θέλω. Άρα ο φαγός με 500 f4 με το 2 επί, αλλά επειδή έχω το 1,6 crop, βγάλουμε φωτογραφία 1600 mm. Δηλαδή για να καταλάβετε, ευκάλαμε 400 mm. 400 φαγό και full frame. Τώρα με το 1600 η διαφορά είναι τεράστια. Αν έχω την φωτογραφία, τι φωτογραφίζω με έναν φαγό 400, αν πάω με φαγό 800, παίρνω το 1/4. Όχι το μισό. Επειδή είναι ορθογώνιο, αν πάω με 800 θα βγάλω μόνο το κομμάτι. Αν πάω με 1600 θα βγάλω μόνο το κομμάτι. Δηλαδή το 1/4